Με όπλο υπερήχων εξουδετέρωσαν οι Delta Force την φρουρά του Νικολάς Μαδούρο. Σύμφωνα με τη μαρτυρία μέλους της φρουράς του Μαδούρο, οι Delta Force κατάφεραν να εξουδετερώσουν εκατοντάδες ενόπλους χωρίς καμία απώλεια, χρησιμοποιώντας τεχνολογία που δεν έχει ξαναεμφανιστεί σε πεδίο μάχης. Όπως περιγράφει ο μάρτυρας, λίγο πριν την επίθεση, όλα τα ραντάρ και τα συστήματα επιτήρησης τέθηκαν εκτός λειτουργίας, χωρίς καμία προειδοποίηση. Αμέσως μετά, δεκάδες drones εμφανίστηκαν πάνω από τις θέσεις της φρουράς, ενώ ακολούθησε η άφιξη περίπου 8 ελικοπτέρων, από τα οποία αποβιβάστηκαν μόλις 20 Αμερικανοί κομάντος. Όπως αναφέρει, ήταν ελάχιστοι, αλλά δεν έμοιαζαν με τίποτα από όσα είχαμε αντιμετωπίσει στο παρελθόν. Δεν ήταν απλώς όπλα, ήταν τεχνολογία. Η μαρτυρία κάνει λόγο για χρήση ενός ηχητικού ή κατευθυνόμενης ενέργειας όπλου, το οποίο προκάλεσε άμεσα σοβαρά σωματικά συμπτώματα: αιμορραγία από τη μύτη, έντονους εμετούς, αδυναμία κίνησης και κατάρρευση των στρατιωτών. Όπως περιέγραψε, ήταν σαν να εκρήγνεται το κεφάλι μας από μέσα. Γονατίσαμε όλοι και δεν μπορούσαμε να σηκωθούμε. Σύμφωνα με τον ίδιο, μετά την πλήρη εξουδετέρωση της φρουράς, οι Αμερικανοί προχώρησαν στην εξόντωση των ανήμπορων αντιπάλων, ολοκληρώνοντας την επιχείρηση σε ελάχιστο χρόνο. Αμερικανική πηγή πληροφοριών φέρεται να επιβεβαιώνει ότι οι ΗΠΑ διαθέτουν εδώ και δεκαετίες όπλα κατευθυνόμενης ενέργειας, ικανά να προκαλέσουν πόνο, αιμορραγία, αποπροσανατολισμό και προσωρινή ή μόνιμη αδυναμία.